Κάνει παγκόσμιο κύπελλο, βλέπουμε, ποδόσφαιρο. Εννοείται. Ξενυχτάμε. Εκεί η Ελλάδα κιόλας πρέπει να είναι πολύ αργά. Δηλαδή, εδώ βλέπω 11 η ώρα έχει κάτι μάτς και λόγω Παναγία μου. Εκεί πρέπει να είναι 1 η ώρα. Έχει 4 και 7. Έχεις κάτσει να δεις μάτς 4 η ώρα. Όχι βέβαια. Εντάξει, το ξενυχτάμε, είπα κι εγώ. εννοούμε να κάτσεις 11 άντε να δεις αυτό, ας πούμε. Μέχρι εκεί. Και εγώ βλέπω που και που. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι πολύ ενθουσιασμένος με αυτό το παγκόσμιο κύπελλο λόγω Αμερικής, λόγω διαφοράς ώρας και λόγω ότι δεν παίζει η Ελλάδα. Λίγο έχω ξενερώσει. Νομίζω οι πιο πολλοί Έλληνες. Εντάξει, ναι, αυτό είναι αλήθεια εσύ, αλλά δεν αξίζαμε να περάσουμε τελικά έτσι όπως έγιναν τα πράγματα. Τι λες, ρε. Εδώ πέρασαν κάτι Κουρασάο και κάτι Σαουδικές Αραβίες. Εμείς δεν αξίζαμε. Άλλο αυτό. Εγώ λέω τώρα, νομίζω η Σκωτία μας απέκλεισε. Η Σκωτία δεν μας απέκλεισε. Η Σκωτία, ναι. Ποια Σκωτία. Εντάξει. Ήταν πολύ κρίμα. Πιστεύω η Ελλάδα αν ήταν θα τα πήγαινε πολύ καλά. Δεν ξέρω αν θα πήγαινε πρώιμη τελικά και τέτοια, αλλά θα περνούσε σίγουρα στην επόμενη φάση. Έχει κάτι τώρα ομαδούλες εκεί πέρα τη σειρά που για πλάκα τη είχε η Ελλάδα. Τέλος πάντων. Εγώ λίγο έχω ξενερώσει με αυτό το θέμα. Εντάξει, δεν είναι και μόνο αυτό, είναι ότι και το τηλεοπτικό προϊόν δεν είναι πάρα πολύ καλό. Έτσι. Δηλαδή τώρα πραγματικά είναι κάτι παιχνίδια που είναι πολύ αδύναμες οι ομάδες. Περιμένεις δηλαδή να περάσει λίγο, να περάσουν οι επόμενες φάσεις για να αρχίσει να βλέπεις κάτι σοβαρό. Και ναι, γίνει και η Αμερική που δεν το έχουν, το άθλημα δεν το έχουν. Τώρα κάνουν κάτι hydration break μόνο και μόνο για διαφημίσεις. Βλέπεις τα γήπεδα είναι του NFL γήπεδα, είναι λίγο περίεργα, έχουν κάτι περίεργες διαρρυθμίσεις. Ναι. Δεν ξέρω, ρε φίλε, κάπως μου κάθεται άσχημα αυτό το World Cup. Ενώ τα προηγούμενα. Εσύ εγώ θέλω, όχι. Να βγάζει ο άλλος το χέρι και να το πιάνει τον παίχτη, να το. Αυτό θες. Όχι. Π.χ. στο Κατάρ την προηγούμενη φορά ή και στη Ρωσία ήταν τέλεια. Για μένα τα αγαπημένα μου World Cup, που, εντάξει δεν θυμάμαι, το Μεξικό που όλοι λένε το καλύτερο, δεν το θυμάμαι. Αλλά αυτά που θυμάμαι και που μου άρεσαν πάρα πολύ, εκτός από αυτά που ήταν η Ελλάδα τέλος πάντων, ήταν το Κατάρ, που νομίζω ήταν για μένα το καλύτερο, και της Ρωσίας ήταν πολύ καλό. Αν και λένε, φίλε, ότι σε ένα πρόσφατο poll που είδα, το καλύτερο λέει ever που έχει γίνει είναι λέει αυτό της Νότιας Αφρικής. Που εγώ το θυμάμαι με αυτές τις βουβουζέλες με κάτι ενοχλητικούς ήχους. Ναι. Χάλια ήταν. Εντάξει. Ενοχλητικό. Δεν ήταν ωραίο. Τώρα εξαρτάται τι εννοούμε καλό μουντιάλ. Υποδομές, ο κόσμος, τα παιχνίδια, το suspense. Πολλά παίζουν ρόλο. Για την Αμερική είπες ότι είναι το NFL, τα γήπεδα, το hydration. Έχεις δίκιο. Ναι, αλλά όλα αυτά όμως δημιουργούν τα παιχνίδια να μην είναι τόσο ενδιαφέροντα. Και είναι και οι ομάδες που έχουν ανοίξει τώρα την ψαλίδα και βάζουν πολλές ομάδες μέσα η FIFA για να παίρνει φράγκα από παντού. Και είναι κάτι ομάδες που είναι πολύ άνισες μεταξύ τους και ίσως στην επόμενη φάση θα δούμε καλύτερα μάτια. Το παρόν είναι ψηλό μάπα, δεν μπορώ να πω ότι ενθουσιαστεί. Και για μένα το World Cup είναι και οι ιστορίες. Εντάξει, τώρα βλέπεις προσπαθούν να χτίσουν αυτή την ιστορία για τον Μέση, τον Ρονάλντο και τους νέους που έρχονται, τον Εμπαπέ. Και πολύ. Εντάξει, αυτό είναι το ωραίο μέρος της ιστορίας. Δεν μπορείς όμως να αγνοήσεις, ρε φίλε, τώρα ότι δεν ξέρω πότε θα ανέβει τελικά αυτό το βίντεο, αλλά στη φάση που βρισκόμαστε τώρα δίνονται τα τρίτα παιχνίδια των ομάδων για να κλείσει αυτή η φάση των ομίλων. Δεν μπορείς να αγνοήσεις ότι ο Μέση, ας πούμε, τώρα σε αυτήν την ηλικία κάνει αυτά τα πράγματα. Εγώ έχω τρελαθεί, το περίμενα. Ούτε εγώ το περίμενα. Καθόλου δεν το αγνοώ και στεναχωριέμαι λίγο. Ο γιος μου είναι φαν του Ρονάλντο, διότι ο Ρονάλντο δεν ξέρω, νομίζω ότι είναι πολύ εγωιστής και ψώνει και καλά να είναι αυτός ο πρωταγωνιστής. Δεν ξέρω τι παίζει και λίγο με έχει απογοητεύσει ο Ρονάλντο. Με το υφάκι του, με τη μαγιά και όλο αυτό. Αλλά ναι, βλέπω να έρχονται και από πίσω κάτι Εμπαπέδες, κάτι Χάλαντ. Εντάξει, αυτό είναι ωραίο. Αυτά είναι οι ωραίες ιστορίες του World Cup. Εντάξει, παλιά, ας πούμε, Μαραντόνα, έτσι. Ωραία, για να πάμε λίγο στο παλιό. Για να πάμε λίγο στο παλιό, γιατί εμένα μου αρέσουν πάντα αυτές οι ιστορίες. Προλάβαμε στο Μαραντόνα. Είμαστε τυχεροί. Εμείς, ναι, βέβαια. Εσύ από πότε ξεκίνησες να βλέπεις Μουντιάλ? Εγώ, ρε φίλε, θυμάμαι το 1994, που ήμουν 14 χρονών. Τότε ουσιαστικά άρχισε να με ενδιαφέρει το Μουντιάλ. Ήξερα ότι υπήρχε. Ήξερα, ας πούμε, ότι είχε πάρει το Μεξικό και αυτά τα θυμόμουν σαν ιστορίες, μου τα έλεγε ο πατέρας μου. Αλλά αυτό που έκατσα και είδα πρώτη φορά με πολύ ενδιαφέρον, λόγω της Ελλάδας, ήταν τότε στην Αμερική, το πρώτη φορά που πήγαμε το 1994. Και θυμάμαι τις φαλιάρες τη μία μετά την άλλη, θυμάμαι τον γκολ του Μαραντόνα που πανηγύριζε έξαρα στην κάμερα, που μετά το πιάσανε να είναι ντοπαρισμένος και έλεγα Θεέ μου, μακάρι να ακυρώσουν το μάτς και να περάσουμε εμείς. Δεν έγινε ποτέ φυσικά. Θα έπρεπε να γίνει. Σκέψτε το λίγο. Το πιάσαν το παρισμένο. Δεν θα έπρεπε το μάτς να ακυρωθεί και να πάνε οι βάθμοι σε εμάς? Αδικία, παράγκα. Εγώ τα θυμάμαι όλα αυτά γιατί εγώ ξεκίνησα να βλέπω ποδόσφαιρο λίγο νωρίτερα. Εγώ θυμάμαι και το Μουντιάλ 90. Ιταλία 90. Μάλιστα. Το οποίο και αυτό ήταν ένα από τα πολύ καλά Μουντιάλ.
Που το πήρε η Γερμανία με 1-0 πέναλτι. Έχεις δίκιο και εγώ το είδα. Το 90 ο τελικός ήταν η Γερμανία, δεν θυμάμαι ποιον, Αργεντινή νομίζω. Στο Ιταλία 90, η όλη φάση και η όλη ιστορία με έκανε ας πούμε να είμαι Ιταλία από εδώ και πέρα πάντα στα Μουντιάλ. Α, ναι. Ναι, ναι. Δεν το ήξερα αυτό ότι είσαι Ιταλία. Ιταλία είμαι βέβαια. Ιταλία για πολλούς λόγους. Έτσι από τον τρόπο που μπαίνουν στο γήπεδο, που άμα τους δεις τώρα βέβαια έχουν αλλάξει λίγο. Αλλά ας πούμε ρε παιδί μου 94 ή ξέρω εγώ 98. Φαντάσου τώρα τι γίνεται που έχουμε να τους δούμε 3 Μουντιάλ. Αυτό το που ήταν όλοι στην πένα και ήταν όλοι, ξέρεις, που τώρα πλέον είναι όλοι πολύ προσεγμένοι. Αυτό το ξεκίνησε η Ιταλία από το 90, να μην πω και από νωρίτερα, που ήταν όλοι στην πένα. Δηλαδή έβλεπες Ιταλό ποδοσφαιριστή και έβλεπες μοντέλο, δεν έβλεπες ποδοσφαιριστή. Και ο εθνικός ύμνος που λένε. Δεν είναι ωραίο. Ναι, πάρα πολύ. Κάθονται και πέρα και βροντοφωνάζουν το εθνικό τους ύμνο, ωραίο. Ναι. Επίσης τότε το Μουντιάλ του 90 έφερε ίσως για πρώτη φορά αυτή την έννοια της, να το πω έτσι, κοινωνικής διχόνοιας. Δηλαδή, δεν ξέρω αν έχεις διαβάσει, ότι τότε ας πούμε ήταν ο Μαραντόνα που μεγαλουργούσε στην Ιταλία. Ναι, στην Νάπολη, ναι. Στην Νάπολη και ουσιαστικά υπήρχε αυτή η μεγάλη κόντρα ότι ο Μαραντόνα που είναι στην Ιταλία, βγάζει λεφτά στην Ιταλία, πώς ξέρω εγώ, νομίζω έπαιξαν κιόλας η Ιταλία-Αργεντινή, κάτι τέτοιο και υπήρχε μεγάλη κόντρα, μεγάλη αντιπαλότητα κτλ. Ναι, ρε, που ήταν στον εθνικό ύμνο, λέγανε στην Νάπολη κιόλας, στο γήπεδο της Νάπολη. Και λέγανε τον εθνικό ύμνο, ξέρω, της Αργεντινής έπαιζε και όλοι γιούχαραν. Και δείχνει πλάνο το Μαραντόνα, θα το βάλω να παίζει τώρα. Δείχνει πλάνο το Μαραντόνα να τους βρίζει τους Ιταλούς. Ναι, ναι. Και εκεί λοιπόν ήταν η πρώτη φορά που σαν παιδάκι κατάλαβα ότι το ποδόσφαιρο δεν είναι μόνο ρε παιδί μου κλωτσάω μια μπάλα, αλλά μπορεί να έχει και άλλες προεκτάσεις. Μετά το 1994 προφανέστατα με την Εθνική, ακόμα θυμάμαι που ήμουνα όταν έβλεπα ας πούμε, τα παιχνίδια της Εθνικής, γιατί μαζευόμασταν σε σπίτια φίλων εδώ στη Θεσσαλονίκη και βλέπαμε ας πούμε και μάλιστα έχω και μια εικόνα που τη θυμάμαι και τώρα θα την πω γιατί είναι αστεία. Τότε ήμουνα όπως και εσύ 14 χρονών ας πούμε, και έπαιζα εδώ ποδόσφαιρο σε μια ας πούμε, καλή τοπική ομάδα της Θεσσαλονίκης, των Απόλλων Καλαμαριάς. Και λέω, τώρα που το σκέφτομαι, ας πούμε, λέω κοίτα, δεις, όταν ήμασταν παιδάκια, τι σκέψεις κάναμε. Έλεγα, μήπως το επόμενο Μουντιάλ θα μπορέσω να είμαι κι εγώ 18 χρονών. Είχες όνειρα, αυτό έχει σημασία, να έχεις όνειρα στη ζωή. Ναι, σωστά. Αλλά τότε, όσοι, αν είστε νέοι και μας βλέπετε, τότε το 1994 υπήρχε πολύ τρέλα στην Ελλάδα. Δηλαδή είχαν σαλτάρει όλοι με την Ελλάδα. Θυμάμαι, είχε μια μασκότ, μια Αλεπού. Κάποιος είχε γράψει ένα τραγούδι. Κάτι, γινόταν χαμός. Και μετά αυτό το κλίμα μεταφέρθηκε και στην Αμερική. Που από ό,τι έχει βγει και το ντοκιμαντέρ του BBC που πήγαν εκεί πέρα και έκαναν χαβαλέ ουσιαστικά. Τους τρέχανε από γιορτή σε γιορτή. Ναι, γιατί ήταν όντως κάτι τρομερό. Και από τη μία ήταν τρομερό γιατί ας πούμε, και η ομογένεια έβλεπε την εθνική, δηλαδή το είχαμε δει και λίγο έτσι. Ναι. Αλλά από άποψη αθλητική και ποδοσφαιρική ήταν ένα έγκλημα αυτό που κάνανε. Γιατί ουσιαστικά δεν μπόρεσαν να κάνουν καλή προετοιμασία. Όχι ότι αυτό ήταν μόνο λόγος βέβαια. Ναι, αλλά επειδή μετά ήρθε το 4-4-2 που λέγαμε, 4 από την Αργεντινή, 4 από την Ιγυρία και νομίζω 2 από τη Βουλγαρία. Όχι. 4 Βουλγαρία, 2 Νιγηρία. 4 Βουλγαρία, 2 Νιγηρία. Μετά, ας πούμε, άρχισε το κράξιμο. Γιατί πήγατε, ο κλασικός Έλληνας μετά, γιατί πήγατε τόσο πολύ και μας ξοδέψατε και κάνατε και ένα... Έχει βγει και ένα πολύ ωραίο βίντεο, δεν ξέρω αν το έχεις δει, που νομίζω είναι από το ντοκιμαντέρ. Ένα που λέει, που είναι μέσα στα αποδυτήρια και λέει σουτάρετε, γιατί δεν σουτάρετε, τι κάθεστε και σουτάρετε. Μιλάμε μεγάλη tactical analyst. Σουτάρετε. Αυτή είναι η τακτική οδηγία του προπονητή της Ελλάδας. Σουτάρετε. Εντάξει, τα επόμενα Μουντιάλ τα πήγαμε καλύτερα. Στο 10 δηλαδή ήταν η πρώτη μας νίκη νομίζω με Νιγηρία. Τότε είχαμε η πρώτη μας νίκη. Με Ρεχάγκελ το είχαμε πάει. Είμαι Σάντος. Με Ρεχάγκελ είχαμε πάει τότε, στο 10. Με Ρεχάγκελ. Ναι, και το 14 πήγε στο 10 τώρα. Εγώ θυμάμαι μετά το 98 δεν ήταν στη Γαλλία. Ναι, που το πήρε η Γαλλία κιόλας. Που το πήρε η Γαλλία, ναι. Θυμάμαι το 98 ας πούμε για παράδειγμα, πώς ας πούμε αλλάζουν μετά η φάση της ζωής. Που δεν το θυμάσαι εσύ. Το 98 όταν γινόταν το Μουντιάλ, φανταστείτε τώρα πόσο παλιοί φίλοι είμαστε,
Όταν γινόταν το Μουντιάλ, εμείς ήμασταν στο Ποσίδι. Ποτέ, εκεί ήταν. Ναι. Βέβαια. Και εκεί, ας πούμε, ενώ το 94 που είπα προηγουμένως ότι είχα το 98 μήπως θα είμαι κι εγώ κτλ. Πώς έχει αλλάξει τη ζωή, είναι 98, έχουμε δώσει πανελλαδικές και έχουμε φύγει Ποσίδι και κάπου, ας πούμε, στις τηλεοράσεις βλέπουμε ότι γίνεται και το Μουντιάλ, ας πούμε. Δηλαδή. Λοιπόν, 2002 έγινε στην Νότια Κορέα και η Ιαπωνία. Τότε που, αν θυμάσαι, είχε ευνοηθεί πάρα πολύ η Βραζιλία. Ναι. Δεν θυμάμαι σε ποιο μάτς ήταν που. Και η Νότια Κορέα την ευνοούσαν πάρα πολύ. Αλλά νομίζω η Βραζιλία όχι δεν το άξιζε. Εντάξει, είχε νομίζω τον Ρονάλντο τότε, είχε παιχταράδες. Ναι. Νίκησε 2-0 την Γερμανία στο τελικό. Και το 2006 στη Γερμανία που το πήρε η Ιταλία τότε, στα πέναλτι. Τώρα κοιτάω τις σημειώσεις κι εγώ. Ιταλία-Γαλλία ήταν. Τότε με τον Ζιντάν. Εκείνος ο τελικός με τον Ζιντάν, με την κουτουλιά. Χτύπησε την κουτουλιά, ναι, άλλο κι αυτό. Άλλη κι αυτή η τρομερή μορφή, ας πούμε. Τρομερή ιστορία. Ναι. Τρομερή ιστορία. Πραγματικά. Θυμάμαι να το βλέπω. Ναι, τελευταίο παιχνίδι και θυμάμαι να το βλέπω και λέω τι κάνει. Τι είναι αυτή η κουτουλιά, τι γίνεται. Και μετά μαθαίθηκε ότι κάτι είπε για την αδερφή του, ο Ματεράτσι. Κάτι του πέτσε για την αδερφή του. Ναι. Τι φάση ήταν αυτή. Εσύ και θυμάμαι στο γήπεδο. Ναι. Κάτσε να σου πω. Στο γήπεδο, τώρα που έγινε ο τελικός, δεν θυμάμαι ποιο είναι, έχουν στα αποδυτήρια όταν πήγε ο Ζιντάν, κουτούλησε μια πόρτα από τα νεύρα του. Και την έχουν αφήσει την πόρτα έτσι και βάζουν, ας πούμε, εδώ ο Ζιντάν από τα νεύρα του και έχουν αφήσει την πόρτα έτσι. Ναι. Όχι, ήθελα να σε ρωτήσω, εσύ πιστεύεις ότι με τα χρόνια, ας πούμε, το προϊόν που λέγεται ποδόσφαιρο στο Μουντιάλ όμως, είναι καλύτερο ή χειρότερο? Γιατί υπάρχει αυτή η τεράστια συζήτηση ότι οι αγώνες είναι πλέον πάρα πολλοί, ότι οι ποδοσφαιριστές εξουθενώνονται από τα παιχνίδια. Το προηγούμενο Μουντιάλ έγινε χειμώνα, που είχαν ρυθμό ήδη οι παίχτες λόγω του καλοκαιριού, έγινε χειμώνα. Και γι' αυτό ήταν τόσο ωραίο του Κατάρ. Και γι' αυτό ήταν, γιατί ήδη είχαν βρει ρυθμό. Ποια είναι η άποψή σου, βλέπεις καλύτερο ποδόσφαιρο? Δεν είμαι ειδικός, αλλά η λογική τι λέει, ότι αν ένας παίχτης, άνθρωπος είναι, άμα τον στύψεις, πόσο να αντέξει. Βλέπεις δηλαδή οι μεγάλες ομάδες και οι παίχτες που έπαιζαν 80-90 μάτς όλη τη σεζόν, βλέπεις ότι αυτές οι ομάδες, η Ισπανία δεν πήγε καλά στο πρώτο μάτς, ας πούμε. Δεν πολύ τραβάνε. Είναι κουρασμένοι, δεν ξέρω. Και να δεις ότι όποιες ομάδες προχωρήσουν προς ημιτελικά τελικά, οι παίχτες τους την επόμενη χρονιά θα ψιλοσέρνονται. Ακριβώς. Γι' αυτό δεν θέλουμε να αγοράσουμε στην ομάδα μας κάποιον από το Μουντιάλ, μήπως? Όχι, γιατί είναι ακριβώς. Αλλά εντάξει, άνθρωποι είναι, πόσο να αντέξουν κι αυτοί. Αλλά εντάξει, στο βωμό του χρήματος δεν νοιάζει τη FIFA και όλους αυτούς, δεν τους νοιάζει τίποτα. Ας τους στύψουν όσο πιο πολύ μπορούν. Δηλαδή βάζουν και άλλες διοργανώσεις, κάτι Nations League, κάτι βλακίες, κάτι. Αυτά πρέπει να σταματήσουν, εσύ. Αυτά πρέπει να σταματήσουν. Τα οποία δεν έχουν πραγματικά κανένα νόημα. Και δηλαδή εσύ υποστηρίζεις Ιταλία, είπες. Ναι, εσύ. Τώρα που δεν είναι Ιταλία, ποιον υποστηρίζεις? Κοιτάξτε, γενικά η δεύτερη μου ομάδα, να το πω κάπως έτσι, αυτό τότε ξεκίνησε με την εκπληκτική πορεία της Κροατίας με Νταβόρ Σούκερ και Αλιώσα Σάνοβιτς. Δεν ξέρω αν τους θυμάσαι τον Αλιώσα, θα τον θυμάσαι. Ο Σούκερ ένας γιακαής πόθος του Βαρδινογιάννη και του Βαρδινογιάννη. Είμαι Κροατία. Μετά από εκεί και πέρα, για να είμαι ειλικρινής, επειδή δεν είναι η Ιταλία, ας πούμε, πιο πολύ μ' αρέσει να βλέπω παιχνίδια. Δηλαδή αφήνω λίγο το να κερδίσει ο ένας, να κερδίσει ο άλλος, που το 99% των φορών που βλέπω ποδόσφαιρο έχω κάποιον που θέλω να κερδίσει. Οπότε το βλέπω λίγο διαφορετικά το όποιο μάτς και το απολαμβάνω καλύτερα, μπορώ να σου πω, όταν δεν έχω κάποιον που θέλω να κερδίσει. Εσύ? Μάλιστα. Εγώ, εντάξει, λόγω ότι μένω εδώ πέρα στην Αγγλία, αναγκαστικά και επειδή το θέλω, υποστηρίζω Αγγλία. Και Αργεντινή μου αρέσει πάρα πολύ. Όχι λόγω μέσα απαραίτητα, γιατί παλιά μου άρεσε ο Μαραντόνα. Αλλά τώρα υποστηρίζω Αγγλία και πιστεύω ότι φέτος μπορεί να είναι και η χρονιά της. Γιατί έχει καλό προπονητή, ανέκαθεν έχει καλούς παίχτες. Αλλά ο Τούχελ ήταν και στην Τζέλσι, τον πιστεύω πάρα πολύ. Και νομίζω ότι η Αγγλία, αν και δεν είναι το φαβορί, υπάρχουν πολύ καλύτερες ομάδες, εννοείται. Νομίζω ότι φέτος μπορεί να κάνει όμως την έκπληξη. Έτσι είναι αυτό. Εγώ, Δημήτρη, λοιπόν, πιστεύω ότι είναι το πιο failure story
που υπάρχει στον παγκόσμιο αθλητισμό, να το πω κάπως έτσι. Έλα, μην είσαι τόσο κακός. Κοίταξε, ρε εσύ, δεν μπορώ να μην πω, ας πούμε, ότι είναι, παρότι όντως θα συμφωνήσω και εγώ ότι είναι ένα οικοσύστημα, ένα πρωτάθλημα που είναι πρώτο, δεύτερο, δεύτερο, πρώτο στο ποδόσφαιρο παγκοσμίως και να έχει, ας πούμε, τις επιτυχίες που έχει, άντε λίγο περισσότερες σε σχέση με την Ελλάδα, ας πούμε. Είναι λίγο αστείο, ρε εσύ, όλο αυτό που συμβαίνει. Εξηγείται, κοίτα. Καταρχάς η Premier League σίγουρα είναι το καλύτερο πρωτάθλημα στον κόσμο, αλλά και γιατί έχει πάρα πολλά λεφτά και φέρνει παίχτες από όλο τον κόσμο. Τους καλύτερους παίχτες του κόσμου σχεδόν. Οπότε δεν είναι απαραίτητα οι Άγγλοι παίχτες αυτοί που κάνουν καλή την Premier League, είναι και οι Άγγλοι παίχτες. Έχει όμως και Άγγλους παίχτες. Έχει και Άγγλους παίχτες. Οι Άγγλοι απλώς, το είχα διαβάσει αυτό όταν πρώτο ήρθα Αγγλία, είχα πάει κάποια βιβλία για την νοοτροπία των Βρετανών, έτσι, γιατί ήθελα να μάθω περισσότερο την κουλτούρα της χώρας που είχα μεταναστεύσει. Δεν είναι στην κουλτούρα τους τόσο πολύ αυτό το ότι πάμε να νικήσουμε κατά πάση θυσία. Είναι πιο πολύ η αγάπη για το παιχνίδι, είναι το εντάξει, οκ, παίζουμε, εντάξει, φυσικά και θέλουν να νικήσουν, αλλά δεν είναι όπως άλλες χώρες, ας πούμε στην Ελλάδα, ή νικάς ή πεθαίνεις. Δεν το κάνουν αυτό στην Αγγλία. Ναι. Είναι άλλη νοοτροπία. Και αυτό ίσως δεν τους κάνει και τόσο motivated για εντάξει, okay, δεν το πήραμε, τι να κάνουμε. Εντάξει, δηλαδή, θυμάμαι και εδώ πέρα που είχαν χάσει το Euro μέσα στην έδρα του στο Wembley από την Ιταλία. Εντάξει, είχαν στεναχωρηθεί 1-2 μέρες, τέλος. Φαντάζεσαι να γινόταν αυτό στην Ελλάδα. Να παίζαμε τελικό Ελλάδα στο ΆΚΑ, ξέρω εγώ, Ελλάδα, δεν ξέρω, Τουρκία και να το έπαιρνε η Τουρκία. Πιστεύω για 10 χρόνια θα διελέωταν σαν τα πάντα στην Ελλάδα. Είναι άλλη νοοτροπία οι Άγγλοι. Αλλά νομίζω φέτος έχει αλλάξει αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω. Τώρα με τον Ντούχελ νομίζω ότι λίγο έχει αλλάξει και έγινε και 60 χρόνια. Κάποια στιγμή θα το πάρουν. Γιατί όχι τώρα. Εγώ πάντως η εξήγηση που δίνω, που δεν είναι πολύ μακριά από αυτή που λες, δηλαδή ουσιαστικά τώρα ενώνουμε κομμάτια μάλλον ενός puzzle, είναι ότι αυτό που είχα πάντα, ρε παιδί μου, που έβλεπα, ας πούμε, στους Άγγλους, είναι ότι κάναν πάρα πολύ gossip Δηλαδή θυμάμαι τότε τον Michael Owen, ο νεαρός 18χρονος Michael Owen, ο οποίος κατέβηκε από το αεροπλάνο και ξέρω εγώ η Sun τώρα, δεν ξέρω αν υπάρχουν στις εφημερίδες πλέον, και η Daily Sun, ξέρω εγώ, και έγραφαν, ας πούμε, οι κρυφές φωτογραφίες του 18χρονου Michael Owen ή του Beckham, ας πούμε, πιο παλιά, ο Beckham, ας πούμε, με την Britney, πώς λεγόταν εκεί. Δηλαδή υπάρχει γύρω από την ομάδα, γιατί στο τέλος της ημέρας είναι 11 ή 15 ή 20 παίκτες που πάνε να παίξουν απέναντι σε μια άλλη ομάδα, έτσι. Μήπως τελικά όντως αυτό που λέω εγώ ταιριάζει με αυτό που λες εσύ, ότι τελικά δεν το βλέπουν ότι εμείς πάμε τώρα, έχουμε την καλύτερη ομάδα και πάμε να πάρουμε, ας πούμε, το παγκόσμιο. Είναι ότι είμαστε χαλαροί και δίνουμε και μια συνέντευξη στη Sun, που η Sun το αναπαράγει όπως θέλει. Μήπως τελικά αυτό ισχύει, Δεν νομίζω ότι ισχύει. Είναι και τα δύο παράλληλα που ισχύουν. Ναι, μαζί. Πρέπει να καταλάβεις κάτι. Πρέπει να καταλάβεις κάτι για τους Άγγλους. Οι Άγγλοι είναι πάρα πολύ κουτσομπόλιδες. Πάρα πολύ όμως. Τους αρέσει αυτό το μπύρι, να σχολιάζουν πίσω από την πλάτη αυτό. Οπότε γι' αυτό είναι το ταμπλό έτσι και όλα αυτά. Τρελαίνονται οι Άγγλοι με κάτι τέτοια. Ναι. Με το τι έκανε ο Μπέκαμ, τι έκανε ο ένας, τι έκανε ο άλλος. Τρελαίνονται να διαβάζουν και αυτές τις ιστορίες. Και οπότε καθορίζει φυσικά αν τώρα, ας πούμε, πρέπει να συμπεριφέρονται σαν celebrity ζωή αυτοί οι ποδοσφαιριστές. Μία λάθος κίνηση την πάτησαν. Και φυσικά αυτό επηρεάζει και την ψυχολογία τους και όλα. Και αυτό είναι όχι μόνο στο World Cup, συνέχεια γίνεται. Και όχι μόνο και στον αθλητισμό, και στην πολιτική και παντού στην Αγγλία υπάρχει αυτό το κόνσεπτ. Δηλαδή το σούσουρου και το gossip είναι πολύ χαρακτηριστικό των Άγγλων αυτό. Αλλά ναι, αντικειμενικά δεν νομίζω να το πάρει η Αγγλία. Πιστεύω ότι μπορεί να το πάρει, αλλά δεν νομίζω θα το πάρει. Ο Στέφανος, ο γιος μου, πιστεύει Πορτογαλία, αλλά έτσι πως παίζει η Πορτογαλία, ούτε εγώ το πιστεύω, γιατί δεν νομίζω για Πορτογαλία. Ναι. Αντικειμενικά η καλύτερη ομάδα είναι η Γαλλία για μένα. Αντικειμενικά. Εσύ ποια πιστεύεις είναι η καλύτερη ομάδα? Ναι, και εγώ συμφωνώ από αυτά που μέχρι στιγμής έχουμε δει. Νομίζω ότι είναι η Γαλλία, γιατί έχει και καλούς ποδοσφαιριστές και ποδοσφαιριστές που βρίσκονται σε πολύ καλή και όριμη ηλικία. Παίζουν έτσι χρόνια μαζί. Πάμε λίγο πάλι στην Ελλάδα, για να κλείσουμε αυτό το κύκλο που ανοίξαμε με την Ελλάδα. Θυμάσαι πότε ήταν, το 14 που αποκλειστήκαμε στα πέναλτι, με το πέναλτι του Γκέκα. Βέβαια. Την Κοσταρίκα. Πώς δεν το θυμάμαι. Απλά ξέρεις τι γίνεται, τότε το 14
Το θυμάμαι, βεβαίως το θυμάμαι. Μετά η εθνική νομίζω είχε πάρει την κάτω βόλτα. Χάναμε από κάτι νησιά Φερόε και κάτι τέτοια. Μετά δηλαδή κάναμε καιρό να συνέλθουμε από εκείνο το Μουντιάλ. Τα τελευταία χρόνια τώρα έχουμε λίγο πάλι. Πάμε καλά. Εντάξει, στο Nations League τα πήγαμε καλά που νικήσαμε και την Αγγλία μέσα στο Wembley. Και τώρα βλέπεις μια νέα φουρνιά παιχτών, ο Καρέτσας και αυτή. Τώρα ο Κωνσταντέλιας πραγματικά δεν καταλαβαίνω γιατί σταματάει την εθνική. Και εντάξει, τέλος υπάρχουν πολλοί συνωμοσιολόγοι πέφτει. Να είναι καλά το παιδί, αλλά εντάξει, τώρα έχεις την ευκαιρία να παίζεις στην εθνική. Είσαι μια νέα φουρνιά, όλοι μπορείς να μαγέψεις όλο τον κόσμο. Μπορείς η καριέρα σου να εκτοξευτεί και εσύ λες δεν παίζω εθνική. Τέλος πάντων, whatever. Αλλά νομίζω η εθνική αυτή τώρα ήταν πολύ κρίμα που δεν πήγε. Γιατί πραγματικά είναι πολύ καλή ομάδα, έχει πολύ καλούς παίκτες. Παρακολουθώντας λίγο παραπάνω την ιστορία πίσω από το ποδόσφαιρο και όχι το ποδόσφαιρο αυτό καθ' αυτό που κατάλαβα και καταλαβαίνω πλέον εγώ είναι ότι όταν βλέπεις ας πούμε μια εθνική να πηγαίνει καλά, εθνική ανδρών, κατά πάσα πιθανότητα τα παιδιά που στελεχώνουν την ανδρών ήταν από τις μικρότερες ηλικίες μαζί, από τις μικρότερες εθνικές μαζί και στις μικρότερες εθνικές κάνανε επίσης επιτυχίες. Δηλαδή η εθνική του 2004 είχε κάνει επιτυχίες πριν έρθει το 2004. Τελικά αυτό που βλέπω να υπάρχει είναι ότι από τις μικρότερες ηλικίες θα φανεί το τι θα γίνει. Με πολύ καλές παραστάσεις από το εξωτερικό, αυτό βοήθησε το 4. Αυτό είναι η αλήθεια. Ο Έλληνας ποδοσφαιριστής να φύγει από την Ελλάδα και πλέον ας πούμε το να παίζει με τον Ρονάλντο ή τον Μέση δεν είναι ότι πάνε εκεί για να του δώσουν αυτόγραφο όπως έγινε το 1994 με τον Μακαρόνα. Είναι παίκτες οι οποίοι μπορεί, ας πούμε, ο Τσιμίκας ας πούμε έπαιζε στη Λίβερπουλ τόσα χρόνια, έτσι. Άρα είχε τρομερές παραστάσεις. Ο Μαυροπάνος, όπως τώρα οι πιτσιρικάδες, ο Καρέτσας, ο Τζόλης. Μιλάμε για άτομα τα οποία παίζουν Champions League κάθε εβδομάδα. Δεν είναι τόσο απλό. Άρα έχω φτάσει. Αλλά βλέπεις πάλι βασιζόμαστε σε παίχτες που παίζουν εξωτερικό ή έχουν γαλουχηθεί στο εξωτερικό. Γιατί κακά τα ψέματα το ελληνικό ποδόσφαιρο, όσο και αν έχει βελτιωθεί τα τελευταία χρόνια, πάλι παραμένει πολύ χαμηλά σε ποιοτικό επίπεδο. Και σε προπονήσεις και σε νοοτροπία και σε όλα. Δηλαδή οι παίχτες, άμα θέλουν να προοδεύσουν και να μεγαλουργήσουν και να φτιάσουν το αληθινό τους potential, καλώς ή κακώς πρέπει να φύγουν από την Ελλάδα. Και αυτό ίσως δεν ισχύει μόνο για το ποδόσφαιρο. Στον αθλητισμό, ένα επίσης μεγάλο κομμάτι που παίζει ρόλο είναι οι παραστάσεις. Είναι ρε παιδί μου οι παραστάσεις. Είναι άλλο πράγμα να κάθε Τετάρτη να παίζει Champions League με τα top ονόματα. Και είναι άλλο με κάθε Τετάρτη να παίζει, ξέρω εγώ, στο Κοροπή ή να παίζει, ξέρω εγώ, στη Νέα Μεσίνδρια στην Τούμπα. Οι παραστάσεις είναι που παίζουν ρόλο και αυτό μετά βγαίνει και στην εθνική. Δηλαδή έχουν απομυθοποιήσει τα πολύ μεγάλα ονόματα των εθνικών ομάδων. 2030, στο επόμενο World Cup που είναι Μαρόκο, Πορτογαλία, Ισπανία, διαβάζω εδώ πέρα. Ναι. Και το μεθεπόμενο είναι Σαουδική Αραβία, το ήξερες? Ναι, το ήξερα. Πιστεύεις θα είμαστε το 30 στο Μαρόκο, Πορτογαλία, Ισπανία? Το εύχομαι, δεν ξέρω, δεν είμαι μάγος. Το εύχομαι, ελπίζω να είναι για το καλό του προϊόντος. Αν δεν είμαστε, θα είναι πιστεύω τεράστια αποτυχία της Ελλάδας. Ναι. Το λέω προκαταβολικά ότι θα είναι τεράστια επιτυχία με αυτούς τους παίχτες, με αυτό το υλικό, με τόση υποστήριξη και με τόση αγάπη πλέον από τον κόσμο. Γιατί παλιά υπήρχε μια σχέση αγάπη-μίσους, αλλά πλέον ο κόσμος την αγαπάει, νομίζω, την εθνική. Καλό προπονητή έχει, καλούς παίχτες έχει, καλές υποδομές έχει, όλα τα έχει. Νομίζω ότι μπορεί και πρέπει να περάσει. Κοίταξε, θα βοηθήσει νομίζω και το εγχώριο πρωτάθλημα, έτσι, γιατί και η ελληνική Super League, ειδικά θα πω μετά το VAR, είναι ένα προϊόν που έχει αρχίσει τα τελευταία χρόνια γίνεται αρκετά ανταγωνιστικό. Βλέπεις καταρχάς ότι πλέον αυξάνονται, βελτιώνονται πάρα πολλοί υποδομές. Ο Παναθηναϊκός ολοκληρώνει, η ΑΕΚ έκανε γήπεδο, ο Ολυμπιακός θέλει να το αναπτύξει, ο ΠΑΟΚ θέλει να κάνει καινούριο γήπεδο. Υπάρχουν τα play-offs που έχουν κατά την άποψή μου βοηθήσει πάρα πολύ. Το VAR έχει βάλει το ποδόσφαιρο σε μια άλλη λογική. Ακόμα και στην Ελλάδα θα πω. Βλέπεις ότι τα εισιτήρια αυξάνονται. Φέτος λέει κάναμε ρεκόρ δεκαετίας, κάτι τέτοιο. Υπάρχει και η ιστορία του 4 που λέγαμε εντάξει, παιδιά, πήραμε το τέτοιο, το 4, όλα πλέον θα αλλάξουν. Και είδες, έπρεπε να περάσουμε τα άλλα 20, όχι 15 χρόνια μπας και αλλάξει κάτι. Ουσιαστικά δεν άλλαξε τίποτα για 10-15 χρόνια μετά το Euro. Οπότε δεν ξέρω, είμαι λίγο απεσιόδοξος, αλλά μακάρι να έχεις δίκιο εσύ. Ναι, ξέρεις γιατί εδώ τώρα είναι ένα άλλο κομμάτι. Να συζητήσουμε ας πούμε, για τις υποδομές, τις Ολυμπιακές υποδομές που εγκαταλείφθηκαν. Το λάθος που κάναμε ήταν ότι νομίσαμε ότι η επιτυχία του 2004 είναι ένα κτίριο, το οποίο μετά θα δούμε πώς θα το διαχειριστούμε. Ενώ κατά την άποψή μου δεν λειτουργεί έτσι ο αθλητισμός. Πάλι θα έπρεπε να γυρίσουμε πίσω στις μικρές εθνικές,
πάλι να χτίσουμε, πάλι να βρούμε τα ταλέντα. Αυτό δεν το κάναμε, πιστεύοντας ότι απλά επειδή γίναμε πρωταθλητές Ευρώπης, βρήκαμε τώρα τον τρόπο και κάθε φορά θα είμαστε ανταγωνιστικοί. Δεν ισχύει. Εγώ το Μουντιάλ το έχω συνδυάσει και με κάτι άλλο το οποίο μου αρέσει. Προσπαθώ όσο μπορώ, παρότι το κάνουμε, παρότι το κάνουμε στην παιδιά σε μια πολύ δύσκολη φάση. Είναι αυτό το γύρω-γύρω. Δηλαδή την εικόνα, το μπαλκόνι, Ναι. καλοκαίρι, μπαλκόνι, τηλεόραση στο μπαλκόνι. Μπυρίτσα, μπαλκόνι, πατατάκια, πίτσες. Ναι, εννοείται. Είναι η εικόνα των παιδικών, ας πούμε, αναμνήσεων, ότι το Μουντιάλ, επειδή πάντα γινόταν καλοκαίρι που δεν είχαμε σχολείο, σου έδινε τη δυνατότητα, ειδικά ας πούμε αν γινόταν και σε χώρες που βόλευε τηλεοπτικά και χρονικά, Ναι. όπου έλεγες πω τώρα τελείωσα το σχολείο, είναι Ιούνιος, αρχές Ιουλίου και θα δω κάθε μάτς. Τώρα έχει πλάκα ο γιος μου, ξυπνάει κάθε πρωί και δεν θέλει να μάθει τα σκορ. Για να τα δεις σε επανάληψη. Και λέει, βάλε μου λέει στο YouTube για να δω τα highlights μόνο. Πολύ ωραίος. Να του είναι σαν έκπληξη. Πολύ ωραίος. Ο καημένος λέει, θα κάτσω να το δω 11 ώρα τώρα δεν έχει σχολείο και λέει, θα κάτσω να το δω 11 ώρα. 11 και 10 έχει κλείσει τα μάτια, δεν αντέχει. Αλλά Ναι. εντάξει, υπάρχει αυτή η θέληση από τον γιο μου. Εγώ εντάξει δεν είμαι έτσι. Εντάξει, εγώ προς το παρόν ψήλο αδιαφορώ προς το παρόν. Στην επόμενη φάση Ναι. ελπίζω να είναι πιο πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Και ελπίζω η Αγγλία να τα πάει καλά. Come on England, Για να it's coming δούμε. home Για να δούμε. και τα λοιπά. Λοιπόν, σου ευχαριστώ Γιάννη, καλή κουβεντούλα. Ναι. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Πάμε. Σε καλά, τα λέμε φιλιά.